βάση δεν ήταν εύκολο ο Βίντα μέσα στην μεγάλη περιοχή και να γυρίσει να εκτελέσει, δεν τα κατάφερε. Ο Μάκραν οι παίκτες του ΠΑΟΚ και προσπαθεί να βγει μπροστά ο Τάισον. Έγινε το λάθος, ο Τάισον παίρνει την μπάλα και έχουμε φάουλ σε βάρος του Λάζαρου Ρώτα. Πολύ έντονες διαμαρτυρίες από τους παίκτες του ΠΑΟΚ για να βγει προφανέστατα κόκκινη κάρτα. Τώρα φωνάζει κοντά του τον Λάζαρο Ρώτα που έχει υποπέσει στην παράβαση και του βγάζει κόκκινη κάρτα. Ξανά η φάση, το λάθος από τον Λάζαρο Ρώτα στο κοντρόλ, το μαρκάρισμά του συνέχεια πάνω στον Τάισον που του στοίχησε την κόκκινη κάρτα. Από όλες τις οπτικές γωνίες για να έχετε πολύ ξεκάθαρη εικόνα.